Κανένας δεν γνωρίζει τα φορτία που κουβαλάς. Κανένας δεν ξέρει τι έχεις περάσει και τι έχεις αντέξει για να φέρεις τη ζωή σου εδώ που είναι σήμερα. Γι' αυτό αν μια απόφασή σου γεμίζει την ψυχή σου και δεν κάνει κακό σε κάποιον, δεν χρειάζεται να την εγκρίνει κανείς άλλος. Μην αφήνεις τις γνώμες ανθρώπων που δεν γνωρίζουν τίποτα για τη ζωή σου να σε επηρεάζουν. Ούτε εκείνων των ανθρώπων που δεν θα ήθελες να είχες στη δική σου ζωή. Σεβάσου τον εαυτό σου, ακολούθησε το ένστικτό σου, διαχειρίσου τις συνέπειες των πράξεών σου και εξελίσσου ψυχικά και συναισθηματικά μέσα από τις εμπειρίες σου. Εσύ μονάχα γνωρίζεις ποια είναι η δική σου αλήθεια. Στη διαδρομή θα είμαι δίπλα σου. Να προσέχεις.